Δεν το κάνει καλά ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα, τώρα το κάνω. Πολύ μεταβάζω όπως. Μαλάκα κάτσε κακούς πάρα. Αυτό το κάνω. Κάναμε τέτοιο ρε. Μαύρος μαγικές και γέλιο μου πάνω. Και αφού θα σώσει ρε. Αυτή η γυναίκα και αυτός άφησε και έφυγε. Λες. Φαντάζομαι τι τραβάει η χέρι. Έλα, παίξε μαριονέτα, παίξε. Να δούμε τι θα σκεφτώ το θες. Θα βγάλει πέτρα λεμονάδα. Γιαγιά, Ω γιαγιά, ωραία βρακάκι μου, για να δω. Γιαγιά είστε πολύ τώρα. Γιαγιά μην μιλάει. Πάρτα. Δεν μπορώ μαλάκα. Τράβηξε εγώ τσάπα τα μέσα με μαλάκα. Έλα τώρα live, ανεβείτε και δύο πάνω. Ανεβείτε και δύο πάνω τώρα. Καποδάτο. Μπαπί,